Χαίρετε, λοιπόν, Κοσμίδου Μαρίνα εδώ. Θα μιλήσουμε για την προσωπική οργάνωση, τη διοίκηση και την αυτοβελτίωση. Καταρχάς, ασχολούμαι με αυτό το τομέα πάνω από 15 χρόνια. Μελετάω την αυτοβελτίωση από τα 20 κάτι. Και σε αυτό το κανάλι σκοπεύω να μοιραστώ αυτά που έχω αποκομίσει από όλη αυτή τη μελέτη και την ανασχόληση. Τα ζητήματα θα είναι ποικιλόμορφα και πάνω απ' όλα με επιστημονικό υπόβαθρο. Και ο λόγος που θέλω να ασχοληθώ με αυτό το τομέα, με αυτή τη θεματολογία, είναι γιατί είδα πολύ μεγάλη αλλαγή πρώτα εμπειρικά στη δική μου τη ζωή, όταν εφάρμοσα βασικές αρχές οργάνωσης και διοίκησης στην ζωή μου. Και πιστεύω ότι αξίζει να το μελετήσει κανείς, να το ερευνήσει κανείς αυτή τη μεθοδολογία που χρησιμοποίησα εγώ τουλάχιστον, γιατί έχει αποφέρει πολύ καρποφόρα αποτελέσματα. Αυτό που διαπίστωσα είναι ότι βάζοντας κανείς τη ζωή του σε τάξη, βάζει και το μυαλό του σε τάξη. Το μυαλό ακολουθεί το περιβάλλον μας. Αυτό έχω διαπιστώσει, τουλάχιστον εγώ. Και όταν οργανώνουμε και βάζουμε σε μια σειρά τις διαδικασίες που εκτελούμε καθημερινά, τις συνήθειές μας, το χώρο μας προπάντων, το περιβάλλον μας, τότε ο εγκέφαλος αναδιαμορφώνεται και ακολουθεί αντίστοιχη συλλογιστική πορεία. Έτσι λοιπόν, θεωρώ ότι θα ήταν καλό, ειδικά για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν συμπτώματα κατάθλιψης, γιατί η κατάθλιψη για μένα τουλάχιστον είναι αποδιοργάνωση της τάξης. Ο νους θέλει την τάξη, αγαπάει την τάξη ο νους, οπότε η κατάθλιψη και γενικά η πνευματική κόπωση είναι μιας μορφής αποδιοργάνωσης του νου. Τουλάχιστον έτσι όπως τη βίωσα εγώ. Οπότε θεωρώ λοιπόν και την οργάνωση και την τάξη μία απάντηση σε διαταραχές της ψυχολογίας, της διάθεσης περισσότερο. Αυτά για την ώρα. Αυτή την σύσταση ήθελα να κάνω. Έπονται περισσότερα. Κάντε like και εγγραφή για να έρθουν περισσότερα, εφόσον σας ενδιαφέρει το ζήτημα. Και θα μένουμε σε επικοινωνία. Ευχαριστώ.